Oshokodo Mario Gara Doti biye duke chara Oshokodo Mario Gara Doti biye duke chara Doti biye duke chara Ratmi kele para Μιλάς ελληνικά. Κάτω τα χέρια. Αυτό είναι το σύμβολο της οργάνωσης μας, το οποίο σας καθορίζει και πλέον ως επίσημα μέλη. Δεν αφαιρείται μέχρι το πέρας της αποστολής μας. Κάτω τα χέρια σου. Οφείλεις να το σέβεσαι και όχι να το καταπιέσεις. Λοιπόν, αυτή είναι η ομάδα σας και απαιτώ να γνωριστείτε μεταξύ σας. Στην ομάδα σας και οι 6. Το όνομα σου? Γιάννα. Ωραίο όνομα, Γιάννα. Κάπου σε ξέρω, συχνά ζήσαμε. Είμαι στη ΡΑΣ. Δεν καταλάβω που είναι τις ομάδες. Αχα. Όπα. Όνομα. Ιωάννα Νεοφύτη. Όνομα. Ιωάννα Νεοφύτη. Θέλεις κάτι? Όχι, γιατί ξέρει τέλος να σου κόψω το θράσος σου. Γι' αυτόν πρόσεχε. Αυτό είναι το σύμβολο της οργάνωσης μας, το οποίο σας καθιστά και πλέον ως επίσημα μέλη. Δεν θα αφαιρεθεί μέχρι να φέρουμε εις πέρας την αποστολή μας. Κύριοι και κυρίες, έχετε την τιμή να είστε από τα πρώτα μέλη της ΡΑΣ, ριζική, αντιδημοκρατική συσπήρωση. Σε πολύ λίγο θα ξεκινήσει μια πορεία η οποία θα διαρκέσει 50 λεπτά. Θα δούμε στη συνέχεια κοινωνικά φαινόμενα τα οποία έφεραν τη χώρα μας σε παρακμή. Σκοπός μας να τα αναγνωρίσουμε. Αποστολή μας να επαναφέρουμε την ακμή με τους τρόπους τους οποίους θα σας υποδείξω εγώ στη συνέχεια. Θα δικαιολογήσουμε τον φίλο, σύντροφο και συναγωνιστή Νορβηγό για τα όσα έπραξε τις τελευταίες μέρες. Είμαι η αρχηγός σας. Απαιτώ στην οργάνωση μου να υπάρχει στρατιωτική πειθαρχία. Απαιτώ στην οργάνωση μου να υπάρχει υπακοή, επικοινωνία. Για να μην πω κάτι άλλο πιο βαρύ, γιατί χαλαρώσαμε. Σεβασμός και ομαδικότητα. Απαιτώ να συμμορφωθείτε. Γιατί ένα αστείο.
τους τόπους μας! Άντε ρε! Άντε ρε! Άντε ρε! Τόσο ξύλο ρε! Τόσο ξύλο! Έρχονταν από εδώ, έρχονταν από εκεί. Και ύστερα σαν τις μπουλτόζες και με τις πέτρες ούλα έπιναν τα σβάρνα. Τα πιάτα μου, τις κατσαρόλες μου, ό,τι είχα. Ξεπόλυτη εφίαμε. Τόσοι ήμασταν. Τόσοι. Τόσοι. Ούλοι εφίαμε. Με όπλα μπήκα στο σπίτι μου. 10 χρόνια ήμασταν τζάμε. Εγώ έχω 5 αδέρφια. Από δύο διάστρατα. Δεν είμαι αρμένη σαν μάνα. Εγώ είμαι Κυπραία. Φέρουν τους άλλους τους ξένους και μας πουλούν μας για ένα κομμάτι ψωμί. Η μοίρα μας τόση όμως, η μοίρα μας. Ξέρεις ότι οι βασιλιάδες κυνηγούσαν μας. Ξέρεις ότι το πράγμα. Ξέρεις τι είναι τούτο. Ξέρεις τι είναι τούτο. Ξέρεις πώς πέθανα στο Auschwitz. Πώς. Τόσοι πολλοί, τόσοι. Στα παιδιά μας έκαναν πειράματα και μετά όλα μαζί νεκρούσαντα. 800 μαζί. Μοίρα μας τόσοι. Πάντα κινδυνεύει. Είναι το μήνο. Αγόρι κορίτσι δεν ξέρω. Δεν έπιασε ο γιατρό. Ντρέπομαι. Τώρα πού είναι να γεννήσω. Πού. Δεν ξέρω να διαβάζω, αλλά ξέρω στο 20 αριθμούς. Εγώ σχολείο μέσα το στείλω. Τα αγόρια και τα κορίτσια μαζί σε μια τάξη. Και εγώ θα το στείλω λερωμένο και να του λαλού «Φίλε, είσαι λερωμένος» και μετά να τσακώνετε. Όχι, όχι. Συγγνώμη. Κάμνω το μπάνιο, είναι εσείς που το θεωρείτε λερωμένο. Ξέρεις ότι έβαλα φωτιά πριν 3 χρόνια στο σχολείο μας, γιατί εμάς δεν να ξέρεις το τούτο. Εγώ πήγαινα, αλλά σε παρέτησα. Για να παντρευτώ. Ήμουν 12 χρονών. Ο άντρας μου έκλεψε με, ήταν η μοίρα μου σε εκείνο. Εμάς θέλουν πολλά μεγάλες, οι δικοί μας. Τώρα, πού να πάω. Πάμε πολλά φτιόχνουν μας, πάμε ποτί φτιόχνουν μας. Ο άντρας μου γεμώνει το αυτοκίνητο σήμερα για 20 ευρώ όλη μέρα. Αφού δεν φτιάχνει το μεροκάματο, πού να πάμε. Πού. Αλλά έχει ο Θεός. Έχει ο Θεός. Εγώ θέλω να κάνω 5 παιδιά. Να με χαρώσει η Κύπρος. Ναι. Ναι, να με χαρώσει. Θα με χαρίσω παραπάνω από τις λύπες. Θα με άμα έχει φως, δουλεύεις, σκέφτεσαι, ονειρεύτεσαι και τις νύχτες γλεντάς. Και τη μέρα πάλι σκέφτεσαι. Πού να πάμε. Κάτω. Έτσι ρε, πού μας συμπεριφέρονται όλοι ρε. Άντε ρε, κατσίβερο ρε, κατσίβερο ρε. Πατζόρι ρε, ούστι ρε. Τώρα δεν με πληρώνει. Αλλά εκείνος με ό,τι βλέπει. Έχασε τα ούλα στο χρηματιστήρι. Εγώ τώρα δεν έχω κανένα ανάγκη. Είμαι πολιτικός πρόσφυγας. Αναγνωρίσαμε. Κι αν δεν δουλειές μόνο του. Δουλεύω πιο φθηνά από τους άλλους. Τους Κυπραίους δώσ' του φθηνό. Έχω 5 για δουλειές. Μπαγκλατές. Παράνομοι. Αλλά τούτοι παρακαλούσε να δουλεύουν. Εγώ έρασα και 3 αυτοκίνητα.
ένα για η δουλειά και πιο άλλο. Την Κυριακή στο Μόλο βρίσκω σε γυναίκες θέλω. Με το αυτοκίνητο μου, τα τραούδια μου δυνατά στο ράδιο. Σε ό,τι η ζωή μου και ασχολήσει να μου πει ένας Κυπρέος σπορ. Να κανονίσουμε με τους κούλους μου να πάμε να τους σπάσουν. Προχτές, eskrivo que Κυπρέα και μέσα περισσότερο. Να με πιο καλή. Δεν ήθελα την κλέψω. Ριάλια βαστό. Έτσι να κουπτώσουμε λίγο να γελάσουμε. Αλλά εκείνοι καμότε φορήθηκαν και χώρισαν τζέφιες. Ήταν με ο μαγιό. Οι γυναίκες στη χώρα με δείχνουν πως πιο αφέρτα. Έτσι γίνεται. Εσείς έναν ντρέπεστε. Πολλά καλά παίρνω στην Κύπρο. Βρίσκω στο ξενοδοχείο μου. Πληρώνετε με. Να μου δώκετε ένα σωρό ριάλια με κάνω κοπελούθια. Ένα γατίκι πρέπει. Μπορείς να τους περιμένεις όπως θέλεις. Εγώ είπα τη γυναίκα. Να κάνουμε κοπελούθια να πιάμε ριάλια. Πολλά καλά παίρνω στην Κύπρο. Είναι πλάκα. Να σηκωθώ να φύγω. Σαν πρώτα, Αγαπητέ αδερφέ, πάνε τόσες μέρες που μου έφευγα τους από την κόριτσα και δεν βρήκα λίγο χαρτί και ένα μολύβι για να σε γράψω. Αφού πέρασα έπειτα σύνορα μαζί με άλλους 5, βρήκαμε έναν ταξιτζή και του δώσαμε όλες τις οικονομίες που κάναμε τόσα χρόνια για να μας πάει στην Αθήνα. Και αυτός μας πήγε μέχρι τη λίμνη της Καστοριάς. Μόλις είδαμε τη λίμνη, αυτός είπε «Εδώ είναι Ομόνια, Αθήνα, κατεβείτε». Και εμείς κατεβήκαμε και αναρωτιόμασταν πώς χωράνε 4 εκατομμύρια άνθρωποι μέσα σε 1000 σπίτια. Μετά όμως, από 7 μέρες ποδαρόδρομο, τη βρήκαμε την Αθήνα. Τι να σου πω, ωραία χώρα η Ελλάδα, αλλά λίγο σκοτεινή τα βράδια. Άμα δεν βγάζεις τα γράμματα, αδερφέ, είναι γιατί τρέμω από την πείνα. Και εδώ πείνα χειρότερη από Αλβανία. Γιατί εκεί ούτε φαγητά βλέπεις, ούτε κανένα να τρώει. Εδώ όμως με πήγαν σε ένα μεγάλο μπακάλικο που το λένε στα ελληνικά. Ένα πρεσδούνικο. Και λιποθύμησα 3 φορές μέσα. Αλλά μετά συνήθισα. Και να σου πω και αμαρτία μου, έκλεψα και μια κονσέρβα πάρα πολύ νόστιμη. Τέτοιο ωραίο πράγμα δεν έχω ξαναφάει στη ζωή. Είχε και φωτογραφία ένα σκυλί απ' έξω. Αλλά τι με νοιάζει εμένα. Εγώ ευχαριστήθηκα. Μόλις όμως χόρτασα, σκέφτηκα μήπως αυτό που έφαγα ήταν σκυλί. Και θυμήθηκα τότε το δικό μας, το Βελικέκα, και άρχισα να κλαίω. Λες να είναι τόσο νόστιμος και ο Βελικέκας μας και να μην το ξέρουμε. Εδώ όμως μου φαίνεται, αδερφέ, ότι οι άνθρωποι είναι πιο πεινασμένοι από μας. Όλη τη μέρα ψωνίζουν τόνους από φαγητά, λες και έχουν να φάνε από δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Και μετά, τα βράδια, πάνε σε κάτι μεγάλα μαγαζιά και πίνουν. Κάποιοι άλλοι που κρατάνε μικρόφωνα ουρλιάζουν σαν το Βελικέκα μας όταν τον δέρνεις. Και κάποιοι άλλοι από κάτω προσπαθούν να τους πετύχουν ό,τι πιάτα τους περίσσεψαν από το φαΐ. Αυτός ο ελληνικός καπιταλισμός, μυστήριο πράγμα. Θυμάσαι, αδερφέ, που πριν από μερικά χρόνια συνέλαβαν τη γιαγιά σου από το καφενείο επειδή τους είπε πως εκτός από το σοσιαλισμό υπάρχει και η μαναξιά. Μοναξιά. Να την φιλήσεις σταυρωτά και να την πεις να μην στεναχωριέται. Γιατί και στο σοσιαλισμό αλλά και στον καπιταλισμό η μοναξιά παντού η ίδια είναι. Η μοναξιά παντού ίδια.
Oshokodo Mario Gara Doti biye duke chara Oshokodo Mario Gara Doti biye duke chara Doti biye duke chara Ratmi kene para Ratmi kene para Dovete tis buloin cara Ratmi kene para Tashi koi se chnur kamara Tashi koi se chnur kamara Nur ke kuch ya pote parda Ukieren moi trandalina Για τους δικούς σου που την μου έρχεται με τεράστιες δεν πεταμένος. Στρώνουν τραπέζι κάθε νύχτα δεν συλλείπεις. Είπα του να με κλάψουν 40 μέρες και τούτον ήταν. Ερήμαξαν τον τόπο μας. Δικτατορία, φτώχεια, ανεργία, πείνα, πόλεμος. Έπρεπε να φύγει και να έχω ανθρώπινη ζωή. Ρίσκαρα 10 φορές τη ζωή μου για να έρθω δαμέ. Δεν είχα επιλογή. Με ξεκίνησα σε καράβι σε δουλέμπορο. Πεταμένος στα κύματα να γυρεύω τρόπο να ελπίζω. Έσκασα το νύχτα δαμέ. Δούλευκα δαμέ στο αφεντικό μου και ποτέ δεν μίλησα. Ούτε σήκωσα και δεν τρία μου έκαμνε. Έπαιζε τον δρόμο μου. Αιματώναν τα σέρκα μου κάθε μέρα για να πουτίσει το αφεντικό μου. Τη νύχτα να πέφτω ξαπλωμένος στην παράγκα μου και να παγώνω ολόκληρος. Μετά χτύπησα. Δεν με χρειάζεται τον άλλο. Λαθράνε τη ζωή μου. Επαλεύκα να ζήσω τη ζωή μου και δέχομαι μόνο πόλεμο. Αλλά συγχωρώ του. Ούλους συγχωρώ τους. Σαν να μην έγινε τίποτα. Τώρα ζω κυνηγημένος, παράνομος. Κάθε νύχτα σ' άλλο δρόμο. Πεινώ, φοβούμαι. Φοβούμαι να πεθάνω. Δυο εφιάλτες βλέπω. Ο ένας ότι να πεθάνω θα με ξένος και ανεπιθύμητος. Κι άλλος ότι να με πιάσει το immigration και να με στείλουν πίσω στη χώρα μου να πεθάνω για μέ. Φοβούμαι πραγματικά για τη ζωή μου. Δεν ξέρω αν εσύ εφόδηκες ποτέ για τη ζωή σου. Συγγνώμη. Συγχωρέστε. Συγγνώμη κυρία. Επεινούσα και η πείνα κάνει τους ανθρώπους ικανούς για τα πάντα. Δεν έκανα όμως φωνό. Δεν σκότωσα άνθρωπο. Τούτο για το Κοράν ήταν αναμαρτία. Είμαι απλά σε κακή κατάσταση. Πεινώ. Πεινώ ρε αλυσού, άιστο να φύγει. Πεινώ. Άιστο να φύγει. Έκλεψε ρε κουμπάρε. Έκλεψε. Αν μου ενδιαφέρει εμένα. Σιγουφιά τώρα. Δεν μου μιλάς έτσι εμένα. Ακούσες. Τσιλίντζι ρε. Όπα, μαγκά. Άντε να δω. Πρέπει να κλέψει το άνθρωπος. Το ψωμί του ρε Ναι, κουμπάρε. με τον ακλεύκη. Ναι, Ωραία. θα κλέφκει. Έχεις κανένα πρόβλημα κοπέλα μου. Εγώ έχω, εσύ προφανώς δεν έχεις. Ναι. Και εγώ πιάστε παρακάτω να δείτε ψουμιά και ομορφιές. Γιατί να κλέψεις εσύ κανέναν? Να με σε ενδιαφέρει. Όχι, ενδιαφέρει με. Τα πράγματα σας κύριε και Να πούμε κυρίες. εμείς. Οκ. Προσοχή. Σπέρα. Να έρθεις. Γιατί... Εγγλέζικα μιλάς. Do you want fuck? Πάγε πουτάνα ούτε εγγλέζικα μιλάς. Πώς σου πάει πιπά.
Πίπα. Πίπα. Ξέρεις να μου σημαίνει πίπα? Πώς? How much? 20 ευρώ. Πόσα πιάνεις για μια πίπα? Μα πέ μου, πώς δεν είσαι? Αλβανία? Βοσνία? Όχι σε Ρωσίδα. Πέ μου μάνα μου, πώς δεν είσαι? Είσαι Ουγγαρέζα, ξαπολωνέζα. Άκου ρε εγκομενίτσα. Θέλω να ξέρω δίκαιο με πίπα Ουγγαρέζικη ή Πολωνική. Όχι σαν να Βουλγαρική. Έτσι κι αλλιώς, εμένα αρέσκουν μου όλες οι πίπες. Ήθελα να ξέρω όμως πώς θα έρχεσαι. Είσαι από το Κόσοβο. Αν έχεις γλώσσα, δείξε μου τη γλώσσα σου. Θέλω να δω τη γλώσσα σου. Αρέσκουν μου οι πίπες από το Κόσοβο. Όσο πιο σκατά είναι η κατάσταση στη χώρα καταγωγής, τόσο καλύτερες είναι οι πίπες δαμέ. Πριν πολλά χρόνια, οι πίπες της Βοσνίας ήταν οι πρώτες. Φοβερό πως τα φέρνει έτσι η ιστορία. Όσο πιο σκατά σε μια χώρα, τόσο πιο μόρφες κορούες με πίπες εξάγει. Οι κορούες της Βοσνίας, οι πρώτες πίπες, δεξιοτέχνισσες. Τελικά, πώς θα ενέμβουσει. Με το Κόσοβο, όχι από τον Κάφκασο. Τον Κάφκασο ενώ δοκίμασα ποτέ μου. Σημαίνει πως είναι καλό όμως. Τα μαύρα σας τα χάγια έχετε τζαμί. Και ως γνωστόν, τα ωραιότερα λουλούθια φυτρώνουν μες στα σκάτα. Γι' αυτόν είστε τόσο όμορφες. Τόσο γλύτσες. Γιατί φυτρώνονται μες στα σκάτα. Τελικά mon Κάφκασο μου πούσε. Και στήκετε τζαμί, α. Ουλάς καυκασιανές πίπες, α. Με γιατί μιλάς, μιλώ στον Ευρωβυσμένη. Εγάμιεσαι, να σε κανονίσω ρε πουτάνα. Να ξανάρθω. Έγλεπε. Είμαι χορεύτρια. Μου είπαν ότι θα με φέρουν εδώ και θα χορεύω. Κλασικό μπαλέτ. Τι θα έλεγα, όχι. Από 6 χρονών αυτό ήταν το όνειρό μου. Και έπειτα πώς θα μεγαλώσω το παιδί. Τελικά ξέμεινα εδώ χωρίς διαβατήριο, χωρίς το παιδί μου. Να ικανοποιώ τις ωρέξεις του κάθε ελάφι. Αλλά όταν θέλω να μείνω μόνη, σταματώ. Παίρνω την άσπρη κουμπία και χαράζω έναν κύκλο γύρω μου. Μέσα στον κύκλο μου είμαι προστατευμένη. Κανείς δεν έχει το δικαίωμα ή την εξουσία να με κοιτάξει, να με αγγίξει για την ώρα. Όταν βρίσκομαι μέσα στον κύκλο δεν ακούω πια τους ήχους της πόλης, τα κύματα της θάλασσας ή τις φωνές γύρω μου. Μπορώ να μείνω εδώ μέσα όση ώρα θέλω, χωρίς να κάνω την παραμικρή κίνηση. Τίποτα από όσα συμβαίνουν γύρω μου δεν με ενδιαφέρει πια. Και ας φωνάζει το αφεντικό ότι δεν με γάμισαν αρκετοί σήμερα. Ο
Ο κύκλος με απομονώνει από τον έξω κόσμο και από μένα την ίδια. Είναι η απόλυτη ευτυχία. Η γαλήνη. Μέσα στον κύκλο δεν νιώθεις ούτε το κρύο, ούτε τη ζέστη, ούτε τον πόνο. Και ο χρόνος σταματάει κι αυτός. Βυθίζεσαι σε ένα καλό όνειρο. Σε μια νιρβάνα. Γίνεσαι το κέντρο του κύκλου. Γίνεσαι το κέντρο του κύκλου. Όταν θελήσω να βγω από τον κύκλο, κάνω έτσι με το πόδι μου και κόβω τη γραμμή του. Κανείς δεν έχει το δικαίωμα να κόψει τη γραμμή του κύκλου. Μόνο εγώ. Επίσης, κανείς δεν μπορεί να κόψει τη γραμμή του κύκλου απ' έξω για λογαριασμό μου. Ο κύκλος πετυχαίνει το θαύμα. Σου εξασφαλίζει την απόλυτη ασφάλεια. Με λένε Σάτ. Είμαι 22 χρονών. Σάτ στα αγγλικά σημαίνει λυπημένος. Δεν είμαι λυπημένος. Σάτ, το άλλο σου. Εδώ το βάζω στα πόδια. Τα επώνυμα περιττεύω. Είμαι 22 χρονών. Ονειρεύομαι συχνά. Ονειρεύομαι το επώνυμό μου. Οι νύχτες πάνω στην ταράτσα. Ο ήχος από τα φύλλα του φοίνικα, ο πατέρας. Το τάβλι, το τσάι. Πολύ τσάι. Πολύ. Ονειρεύομαι θα πει πως δεν έχω ήσυχη τη συνείδησή μου. Δεν έχω το δικαίωμα να φέρνω στο στόμα μου τη λέξη όνειρο. Ανήκει στις γάτες σας και στα παιδιά σας. Το καταλαβαίνω και το δέχομαι, ειλικρινά. Το θεωρώ δεδομένο ότι ο πόλεμος είχε τη σημασία του. Αν συγκρίσεις φωτογραφίες των δικών σας πόλεων με τις φωτογραφίες των δικών μας, τότε θα καταλάβεις πως ο πόλεμος είχε το νόημά του. Εδώ οι άνθρωποι εισήρθηκαν στον πόλεμο εν αγνία τους. Και χάσαν γιους, οικογένειες. Δεν είναι το ίδιο με το να σκοτώνεται ένας νέος από την Αραβία. Έτσι είναι. Γιατί πρώτον υπάρχουν πάρα πολλοί Άραβες και συνεχώς πληθαίνουν. Και δεύτερον γιατί μια μάνα από την Αραβία δεν μπορεί πραγματικά να πενθήσει. Αυτό είναι φαινόμενο κοινωνιολογικό και έχει να κάνει με το χαμηλό στάδιο εξέλιξης. Και τρίτον, υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά όταν σκοτώνεται ένας νέος με λευκό ή με σκούρο δέρμα, λόγω πολιτισμού. Και δημοκρατικού συστήματος. Αυτή είναι η καρέκλα μου. Εδώ κάθομαι. Την αγαπώ την καρέκλα μου. Εννοείται ότι δεν είναι δική μου, από άποψη ιδιοκτησίας. Αλλά μπορεί κανείς να αγαπάει κάτι που δεν του ανήκει. Εδώ κάθομαι όταν δεν με παίρνει από έξω. Αν και δεν μου ανήκει αυτή η καρέκλα, είναι η πατρίδα μου.
Εδώ κάθομαι και περιμένω. Και με τρώει νοσταλγία. Εδώ κάθομαι και κοιτάζω στον καθρέφτη. Και στον καθρέφτη βλέπω εσάς. Αν επιτρέπετε τέτοια αλαζονία. Αλλά όσο πιο πολύ σας κοιτάζω, τόσο μεγαλώνουν οι ενοχές μου. Όσο πιο πολύ σας κοιτάζω, νομίζω πως αρχίζω να καταλαβαίνω γιατί μας μισείτε. Βρίσκεται μέσα σου το μίσος. Μέσα βαθιά. Το ξέρω. Είναι κάτι που δεν μπορείς να το αλλάξεις. Το μίσος είναι κάτι τόσο μεγάλο που σε κάνει όλο και μικρότερο. Το καταλαβαίνω. Και το δέχομαι. Για παράδειγμα, ας πούμε ότι τώρα έβγαινα έξω. Αν και ξέρω πόσο αγριεύει τους ανθρώπους στο σούρουπο. Ας πούμε ότι παρόλα αυτά έβγαινα. Κακό του κεφαλιού μου. Ξέρω πόσο αγριεύει τους ανθρώπους στο σούρουπο. Λοιπόν, αν με χαράξουν στο πρόσωπο με ένα σπασμένο μπουκάλι, αυτό έχει να κάνει με μένα. Είναι σαν να βγαίνει από μέσα. Ψυχικό. Γι' αυτό υπεύθυνος είμαι μόνον εγώ. Σούρουπο και σκούρο δέρμα. Ζω καλά. Ζω καλά. Ναι, πουλώ 30 φύλλα. 2 ευρώ το ένα. Στους σαραντάριδες που αγοράζουν στις σαραντάρες. Είναι υπεύθυνο πάλι. Τα 30 φύλλα δεν είναι απλώς 30 φύλλα. Πριν μερικές μέρες στο κέντρο. Στο κέντρο. Ένας με κοίταξε στα μάτια. Και αρνήθηκε χαμογελαστά. Δεν είπε όχι με ένα νεύμα ή με μια κίνηση των χεριών. Αρνήθηκε χαμογελαστά. Και με κοίταξε στα μάτια. Ναι, χαμογέλασε σε μένα. Και με κοίταξε στα μάτια. Δεν έπρεπε να χαμογελάσει. Αλλά μου χαμογέλασε. Και με κοίταξε εδώ, στα μαύρα μου μάτια. Και αρνήθηκε χαμογελαστά. Χαμογέλασε σε μένα. Εσάς, τον Αυθοπόλη. Με λένε Σαντ. Είμαι ένα σκατό. Δεν έχω δικαίωμα να ζω. Είμαι Άραβας. Όχι Κούρδος, Άραβας. Σημίτης. Σαντ. Ένα σκατό στον δρόμο. Σαντ. Ένα σκατό που οι άλλοι απρόσεχτοι το πατούνε. Σαντ. Ο 22χρονος Ιρακινός. Σαντ. Ένα σκατό για να προμίζονται οι άλλοι. Ναι, ο Σαντ, που βρωμίζει με τα μαύρα του χέρια το άσπρο σας ψωμί. Ο Σαντ, που βρωμίζει με το βήχα του το λιγοστό σας αέρα. Ο Σαντ, μη φοβάσαι, μη φοβάσαι, μικρέ βρωμό Άραβα, μη φοβάσαι. Αυτοί σε φοβούνται, Σαντ. Ζω καλά. Κι όμως θέλω να πεθάνω. Κι ας έχω τα 30 φύλλα μου. Ναι. Έχω τα 30 φύλλα μου. Ναι. Υπάρχουν πολλοί που έχουν στο σπίτι τους κάθε μέρα 50 κόκκινα 30 φύλλα. Ελάχιστη. Ναι.
Ελάχιστοι έχουν στο σπίτι τους κάθε μέρα 50 κόκκινα τριαντάφυλλα. Ελάχιστοι. Τότε, όταν ήρθαμε με το καράβι, κατεβήκαμε στο λιμάνι για πρώτη φορά και σας είδα μπροστά μου. Σας είδα ζωντανούς. Όχι σε περιοδικά, σε εφημερίδες. Ζωντανούς μπροστά μου. Σας αγάπησα. Σας και τη γλώσσα σας. Τότε όταν σταθήκαμε για πρώτη φορά στο λιμάνι και σας είδαμε. Μιλώ τώρα για λογαριασμό πολλών από εμάς. Μαγευτήκαμε. Είναι ένα συναίσθημα που δεν το ξεχνάς. Και ξέρω ότι δεν πρέπει να σας λέω αυτά που σας λέω. Πόσο μάλλον να σας αγαπώ. Είναι ένα συναίσθημα που δεν το ξεχνάς. Τώρα όμως το ξέρω. Δεν έπρεπε ποτέ να έρθει εδώ. Ποτέ δεν έπρεπε να έρθεις εδώ. Βρωμόαραβα! Ελληνική Αλέα της Κύπρου. Πιστεύουμε σε μια θρησκεία σύμμαχο και υπέρμαχο της εθνικής ιδέας. Πιστεύουμε σε έναν ελληνικό χριστιανισμό, απόλυτα ταυτισμένο με τον πολιτισμό και την ιστορία του λαού μας. Ζητούμε να ξεβρωμίσει ο τόπος. Εθνική αντίσταση μέχρι τέλους. Παλέψετε με το σύνθημα «Ζήτω το έθνος, κάτω το κράτος». Έξω οι μετανάστες από τον τόπο μας. Τρέμε Ιούδα, έρχεται η ώρα των εθνικιστών. Είμαστε η συλλογική τιμωρή. Η ανεξιθρησκεία είναι για μας αποδεκτή, μόνο όταν δεν έρχεται αντιμέτωπη με τα δίκαια και τους πόθους της ελληνικής φυλής μας. Πρέπει να καταλάβουν ότι ήρθαν απρόσκλητοι σε μια χριστιανική χώρα. Το πρόβλημα είναι ότι παραδώσανε τη χώρα στους μουσουλμάνους και σε κάθε καρυδιάς καρύδι. Η χώρα μας έχει γίνει Ισλαμαμπάντ, Μπαγκλαντές, Ταλιμπάν. Μόνο η δική μας χώρα το δέχεται αυτό. Δεν μπορούμε να πάμε στις πλατείες. Δεν θα γυρίσουμε πίσω ζωντανοί από τους μετανάστες. Για μένα είναι πάνω η πατρίδα και μετά η δημοκρατία. Πάνω το έθνος και μετά όλα τα άλλα. Δεν αναγνωρίζουμε την ελευθερία του λόγου σε αυτούς που με τα λεγόμενά τους βλάπτουν την πατρίδα. Δεν γίνεται να τους έχουμε να γυρίζουν αδέσποτοι μέσα στη Λεμεσό σαν τα δέσποτα σκυλιά. Κάποιον θα φάνε, δεν γίνεται. Άρα τουλάχιστον το σωστό θα ήταν από τη στιγμή που έρχεται η νύχτα να μην γυρίζουν έξω. Σαν αρχηγός έχω οργανώσει μυστική αστυνόμευση. Παρά να με σκοτώσει αυτός, καλύτερα να το σκοτώσω εγώ. Μαζεύονται κάθε βράδυ στις πλατείες. Δεν ξέρουν αν θα κάνουν βιασμό όπως ακούστηκε τις προάλλες. Τέλος πάντων, για να κλείνουμε το θέμα αυτό, γιατί δεν υπάρχει λόγος να ασχολούμαστε με έναν αράπη αντί με έναν άνθρωπο. Ζήτω το έθνος! Κάτω το κράτος! Εν τρέπεστε να λέτε ότι ο αράπης είναι άνθρωπος. Κύριε Λέισον, τι ήρθαμε να δούμε, τι είναι τόσο φασισμός δάμε. Ο χριστιανισμός είναι θρησκεία της αγάπης, θρησκεία τους πάντες. Νομίζω, εγώ συμφωνώ με την αρχηγό μας. Εγώ δεν το πράγμα δεν το. Τι συμφωνείς, ότι πρέπει να σκοτώνουμε κάποιους άλλους? Αν είναι για να υπερασπιστούμε τον εαυτό μας και την πατρίδα μας, ναι. Τι το υπερασπίζεσαι, εξήγαμε. Υπερασπίζεσαι η πατρίδα σου εσύ σήμερα. Άρα ο θάνατος η ζωή μου. Η ζωή σου όπως κάμνεις αυτήν. Γενικά όχι τώρα πεις εδάμε. Εσείς τι πιστεύετε η πατρίδα σου. Πολλά πράγματα κάμνεις. Εσένα να αρέσκεις να κυκλοφορούν τα μέσα του ανθρώπου και να σου προμίζουν τον τόπο σου. Οι άνθρωποι ψάχνουν να βρουν. Έτσι σου προμίζουν τον τόπο σου. Είδαμε τον άλλον τον πάτρονο, ο Κυπρέος, που εγώ γίνομαι ρατσίστρα με τους Κυπρέους. Σε κάποια πράγματα. Αυτή είναι μια άλλη κατηγορία ανθρώπων. Εγώ τώρα θίγω τους ανθρώπους που είναι άρρωστοι στην κυριολεξία. Συγγνώμη, τι λέεις αρρωστή? Μα ακούεις τι λέεις? Γιατί είναι αρρωστή, επειδή έχω διαφορετικό τέρμα? Έχουμε μέσα στον DNA τους οι αρρωστιάνοι να κυκλοφορούν μέσα στα σκουπίδια. Δέχεσαι εσύ μες στον να DNA κυκλοφορά το μωρό σου γύρω από τους ανθρώπους, ας πούμε. Είναι επιλογή σου αν θα κυκλοφορήσει γύρω από τους ανθρώπους. Τι επιλογή, το να βγαίνω έξω μες στην πόλη μου να θεωρώ τον ξέρεις ότι γενετικά που ήταν πάντα υπό, λευκή, ποδά μαύρη υπό. Καλά, σε ποιον αιώνα ζεις? Στους αιώνα που ζεις και εσύ. Στον αιώνα που ζεις εγώ, είμαστε όλοι ίσοι. Έχουμε τα ίδια δικαιώματα.
έχουμε ισότητα με τους ανθρώπους. Είναι φοιτητική στο παιδί. Και έχω πάρει κάποια ερεθίσματα. Διάβασα περιοδικά, εφημερίδες. Συγγνώμη, είσαι φοιτητής ιατρικής, θα λέγαμε ιατρικής. Εσένα η δουλειά σου είναι να γιατρεύεις ανθρώπους, να θεραπεύεις, να δέχεσαι ούλους. Έχω μάθει για την εξαιρετικότητα. Έχεις ακούσει ποτέ για την νεύρωση? Όχι, γιατί δεν υπάρχει στα ιατρικά, κάνω και εγώ ιατρική. Δεν με νοιάζει τι έκανες εσύ. Με νοιάζει τι έχω διαβάσει εγώ. Να μάθεις να ακούσεις για τους άλλους, έπρεπε να ντρέπεσαι ότι να λες να χρήσιμο. Δεν αντρέπουμε καθόλου. Παλιά σε ρυθμούς κανένα. Ηλεκτροσόκ, φάρμακα, ηλεκτρόδια. Ήταν πάντα δούλοι και τις δουλειές. Δέχεσαι εδώ το πράγμα, δεν υπάρχουν τα ανθρώπινα δικαιώματα. Επειδή στις Αραβιές κάποτε δουλέψεις. Κάποτε με την εισβολή Ήμουν από δική μας Ελλάδας, Αυστραλία. Έχει αυτούς που ποδιστάνε Ήταν στράγο. μορφωμένοι Ο καθένας ξεκινά από το μηδέν. Όλοι ξεκινούν. Όλοι ξεκινήσαμε από το μηδέν και κάπου φτάσαμε. Ούτε εμείναν καμιά προσπαθούν όμως Πρέπει να φύγουν εδώ μέσα. Άντε ρε. Συγγνώμη, είναι εσύ τόσο και εσύ. Όταν έρθει κάποιος ξένος, να τον περιβάλλεις. Όχι, όχι. Βέβαια, λίγο. Εφημερίδα Αστήρ Σικάγου 1909. Οι βρωμοέλληνες φταίνε για όλα τα κακά της αμερικανικής κοινωνίας, τις ασθένειες, τη βρώμα και την αυξανόμενη εγκληματικότητα. Στο Σικάγο καταλαμβάνουν τρεις πρώτες θέσεις ανάμεσα σε όλους τους μετανάστες με μεγάλη διαφορά. Πρώτοι στους βιασμούς και τις απαγωγές, στη διασέλευση της δημόσιας τάξης και στις συλλήψεις της αστυνομίας. Οι Έλληνες συνδέονται με τον υπόκοσμο. Οι Έλληνες δουλεύουν φτηνά. Είναι βρώμικοι. Μαζεύονται στα καφενεία, πολιτικολογούν, χαρτοπαίζουν και επιτίθενται στις γυναίκες. Ο Έλληνας Γιάννης Μασουρίδης, μετανάστης στην πόλη Ομάχα, σκότωσε αστυνομικό μετά από μια λογομαχία. Αυτό είχε σαν συνέπεια οι κάτοικοι της πόλης Ομάχα να επιτεθούν στους Έλληνες μετανάστες και να βάλουν φωτιά στα καταστήματα και τα σπίτια όλων των Ελλήνων. Από τους 2.000 Έλληνες της πόλης μέσα σε μια νύχτα παρέμειναν 59 άτομα. Εφημερίδα Σκρίπτη 1927. 15 Έλληνες μετέβησαν στην Κούβα όπου παρελήφθησαν από κάποιο πράκτορα Αλεξιάδη. Εκεί επιβιβάστηκαν σε μικρό βενζινόπλοιο, κρυμμένοι σε μεγάλα δέματα χαρτιού, για να πάνε λαθρέα στη Βόρειο Αμερική κατά την εκφόρτωση του εμπορεύματος. Κανένας δεν τα κατάφερε γιατί κατά τη διαδρομή του πλοίου τα κύματα πήραν 4 δέματα χαρτιού και οι μετανάστες πνίγηκαν. Ένας άλλος μετανάστης πέθανε ικτρά γιατί το βαρούλικο του πλοίου του τρύπησε την κοιλιά. Εμπειρία Έλληνα μετανάστες στην Αμερική. Οι Έλληνες συνήθως αποκλείονταν από τα στρατόπεδα εργατών που προορίζονταν για λευκούς και ήταν υποχρεωμένοι να κατασκηνώνουν μαζί με άλλες ανεπιθύμητες μειονότητες. Συνηθισμένες ήταν οι αποφάσεις των δημοτικών αρχών, οι οποίες επέβαλαν διακρίσεις εις βάρος Ελλήνων, Μεξικανών, Ασιατών και Αφροαμερικανών. Στο Ποκατέλο του Αϊντάχου, παραδείγματος χάρη, οι Έλληνες ήταν υποχρεωμένοι να περιορίζονται σε ειδικά τμήματα των θεάτρων και τους απαγορευόταν να ζήσουν στις περισσότερες από τις γειτονιές. Οι αντιδράσεις πολλών γερών Αμερικανών εκφράζονταν με την ταμπέλα που έβλεπε κανείς το 1913 σε ένα καλιφορνιέζικο εστιατόριο. Αμυγές αμερικανικό. Όχι ποντίκια. Όχι Έλληνες. Εφημερίδα Σιρ Σικάγου 1909. 800 Έλληνες λαθρομετανάστες ζουν υποχείριση στους κανόνες υγιεινής. Η αστυνομία βρήκε γύρω στους 25 λαθρομετανάστες να κοιμούνται μέσα σε ένα στενότατο δωμάτιο. Αμέσως τους έδιωξε από εκεί και απολύμανε καταλήλως στο δωμάτιο αυτό, από το οποίο απειλούνταν η υγεία των περίοικων. Εμπειρία Έλληνων μετανάστες στην Αμερική. Η ονομασία Έλληνας εξτομιζόταν ενάντια στους Έλληνες μετανάστες σαν ένα δημοτικό υπονοούμενο. Σε πολλές περιπτώσεις τα δικαστήρια αρνήθηκαν να δώσουν την αμερικανική υπηκότητα σε Έλληνες, αποφαινόμενα ότι αυτοί ανήκαν στην κίτρινη φυλή. Εφημερίδα της Γιούτας στον ΗΠΑ 1908. Οι Έλληνες είναι τα κατακάθια της Ευρώπης με φαύλο και ανήθικο χαρακτήρα, ακατάλληλοι για να είναι πολίτες της χώρας αυτής. Όχι! Όχι! Άστο κι άλλο! Και εσύ, αυτό που έχει σημασία για μας είναι να αναγκάσουμε όλους αυτούς τους μαλάκες να χωθούν στις τρύπες τους. Πρέπει να καταλάβουν ότι είναι ποντίκια και πως δεν υπάρχει έξοδος για αυτούς. Όταν θα ρίχνετε, αυτό θα σκέφτεστε. Σκοτώνετε ποντίκια, καταλάβατε! Δεν πρέπει να φοβάστε τα ποντίκια, δεν πρέπει να τα λυπάστε. Ένα ποντίκι είναι ένα ποντίκι. Ό,τι και να είναι γέρος, γυναίκες, άντρες, παιδιά, δεν με ενδιαφέρει. Θέλουν να μας πάρουν την πατρίδα και εμείς τους αναγκάσουμε να χωθούν στις τρύπες τους. Αυτή είναι η ιστορία! Καταλάβατε! Από εμάς ότι δεν έπρεπε ποτέ να έρθει εδώ. Ποτέ! Δεν είμαστε άξιοι εμείς για αυτή τη χώρα. Για αυτή τη σπουδαία χώρα με τη γαλάζια θάλασσα. Τον μεγάλο πολιτισμό και τους μεγάλους στοχαστές. Δεν θέλαμε να σας λερώσουμε. Δεν το θέλαμε. Δεν ξέραμε πως κουβαλούσαμε μια αρρώστια που πολύ σαν υγιή στοιχεία. Σωστά θηρία. Δεν το ξέραμε. Δεν το ξέραμε πως δεν καταφέρουμε ποτέ να ζήσουμε μαζί ειρηνικά. Απλούστατα δεν το ξέραμε. Δεν μας το είπε κανείς τελικά. Ήξεραν μόνο να μας λένε πως η ζωή εδώ είναι καλή. Μας εξαπάτησαν και εμάς.
Με λένε Σαλ. Είμαι 22 χρονών. Είμαι ένας σκατό. Αυτό δεν το ήξερα. Δεν μου το είχαν πει ποτέ εκεί κάτω. Ποτέ. Πρέπει να με πιστέψετε. Κι αν βγω τώρα έξω στον δρόμο, δεν θα φωνάξω. Κανείς από εμάς δεν θα φωνάξει. Ακόμα και μασταράξουμε με το παντήρο που κάνει. Κανείς δεν θα φωνάξει. Σας δίνουμε το λόγο μας. Για να δείτε ότι έχουμε και εμείς πολιτισμό. Ευλουχίστε μας. Βγάλτε μας τα μάτια. Σκίστε μας τα δυο. Ξεπαστρέψτε μας τα παιδιά. Κανείς δεν πρόκειται να φωνάξει. Γιατί ξέρουμε τι σας έχουμε κάνει. Σηκωθείτε και ξεπαστρέψτε μας. Σηκωθείτε. Σαραντάριδες, σηκωθείτε. Παιδιά των Σαραντάριδων, σηκωθείτε. Η χώρα είναι δικιά σας. Η πόλη, τα χωριά, η γαλάζια σας θάλασσα. Ο πολιτισμός σας. Εφημερίδα. Δεν τράβαζε να λείψει η κάμερα πάλι. 3 λεπτά, γκρινιάρι, έλα γκρινιάρι. Ήταν μαλακία, δεν θα ξανά. Έναν αντίλογο, είναι Μαρία μου. Όχι, είναι Μαριβές, συμφωνώ με τον Μάριο. Μετά από αυτήν την παράσταση είμαι ρατσίστρια. Και η ώρα είναι καλή για το φίλο μας τον Ανδρέα τον Τουρού. Οδυσσέα, θέλεις να πεις κάτι στην κάμερα ή θέλεις να φαίνεσαι για πάντα γκρινιάρης? Εγώ φίλε μου έκανα κάτι. 4 λέξεις. Ήμουν πάλι ο καλύτερος. Είπα ότι θέλω έναν αγκούρι, θέλω έναν μπουρολούλουδο. Μια μέση λύση ρε παιδιά. Πρέπει να μπούμε στη μέση να το πω. Διαζέρνουμε πιο λίγο. Ναι, κάτι έτσι πρέπει να είναι. Τι να πω, πραγματικά τι να πουλέσει είναι όντως, να που δείχνουν γίνονται και πολλά, δηλαδή, καλή μήνυμα τέλος πάντων, πολλά... Ευχαριστώ. Δεν ξέρω, άκουσα λίγα λάθη να κάνω ότι έχει κάνει. Here from the school to the show, after we saw here, we stand here, we see what happening here. We're just going around here. We came from the park. Okay. And we see they are making movie. Somebody said that there is going to be theater, we stay here and see. I try to understand. It's mostly... Θέλετε να πείτε κάτι για την παράσταση? Ήταν πολλά ωραία. Κάτι άλλο? Τίποτα άλλο. Εσύ? Ήταν ωραία. Ήταν κάτι πολλά διαφορετικό. Ας πούμε, δεν περίμεναν σε έτσι βαθμό. Σχεδιάζοντας με... Ναι, ήταν πολλά έξυπνο. Για την παράσταση. Κομπλάρει με πάρα πολλά η κάμερα. Ναι, νιώσα πάρα πολλά σου. Γιατί νιώσες άσχημα, γιατί νιώσες Κυπρέα, ένιωσες ότι αποτελείς μέρος του ίδιου συστήματος? Ναι. Όχι, να πω εγώ, δεν ενδιαφέρεται καθόλου για το τι γίνεται γύρω της. Πάρα πολύ ωραία η παράσταση σας, σας έχει στοιχείο του πρόβλημα. Κοίτα, εγώ ήμουν της άποψης ότι μπορούμε όλοι να ζήσουμε μέσα σε μια χώρα, έτσι. Το θέμα είναι ότι παρατραβήχτηκε μέσα στην χώρα, δηλαδή ότι έρχονται συνέχεια μετανάστες, με αποτέλεσμα ο κόσμος να μισήσει το πράγμα. Και εμείς είμαστε μετανάστες και αρέσαμε πάρα πολλά τα στοιχεία που φέρετε, γιατί εγώ δεν τα είχα ξανακούσει. Εγώ πιστεύω ότι όλοι με πολλά καλή θέληση και τόσο να προσπαθήσουμε, μπορούμε να κάνουμε πολύ διάφορα. Δηλαδή να μην είμαστε προκατηλημένοι με τις μαυρούες που φέρνουμε να προσέχουν τις γιαγιάδες μας. Με τις οικιακές βοηθούς που τις λέμε μαυρούες. Απλά να καταλαβαίνουμε ότι είναι οι άνθρωποι, αλλά ότι υπάρχουν και όρια και στην ανθρωπράστα σας. Πάρα πολύ ωραία, να το συνεχίσετε έτσι. It's okay, we stayed here. I think it's a good job. Yeah. No racism. It's a good job. Yeah. We'd like to thanks to you from Bangladesh. We want to thank you all. You are doing something for us, I think. So thanks. Yeah, for all the Nigeria. We are the same to you. We are immigrants, we are foreigners, whatever you say. We are the same category, the same, we can be different countries, but not Cypriot. This is the same category, you can make us same. This all those countries, you can make same category.